Κατίνκα Βορντερελίπε. Αυτό είναι όνομα. Μετά από Ελλάδα τι κάνουμε Σεπτέμβρη για διακοπές? Τώρα που Σεπτέμβρη ξέρει, άσχετο, ξέρεις, θυμήθηκα. Θα ήταν Σεπτέμβρης του 2012, 11 και ο Ντίνος δεν είχε περάσει ανάλυση. Το πιο δύσκολο μάθημα στη σχολή. Και πήγαινα και του έκανα ιδιαίτερα ανάλυση και το πέρασε στο μάθημα. Και για να το γιορτάσουμε, επειδή ήμασταν και λίγο τσίπηδες, εγώ δηλαδή μάλλον, κέρδισα κάτι ειστήρια στο ραδιόφωνο και πήγαμε σε ένα μπαράκι εκεί πέρα στις στήλες του Ολυμπίου Διός, θεωρώ, με θέα Ακρόπολη. Ήταν προώθηση του Schweppes, νομίζω, και αυτό. Και τραγούδα για ένα γκρουπ που είχε βγει από το X Factor. Και είχαμε περάσει πάρα πολύ ωραίο και το βράδυ. Άκυρο όμως, Σεπτέμβρη, τι θα κάνουμε? Σε σχέση με Διακοπές. Νορβηγία. διακοπές Νορβηγία, θα πάρουμε τον Τίνο τηλέφωνο να τον ρωτήσουμε. Αυτός ξέρει, κατεβάζει το Google και μας λέει πάντα ό,τι έχουμε να κάνουμε, τον Τίνο ρωτάμε. Ισχύει. Και τώρα που ο Παντίνο έχει γενέθλια, πρέπει να τον πάρουμε να του πούμε ευχές. Να ξέρεις. Να του πεις, για του λέω ρεμοντάκι. Σιγά μην του πούμε και στα νορβηγικά, τι Τζαρμαντίνα Σούπχα κάνει σαλίο και πολύ του είναι. Γιατί τελούγου μιλάει. Λες να μην καταλάβει το λουγού. Τότε να του το πούμε, τι να του πούμε, Joyeux anniversaire, Dino. Τώρα που βλέπεις πάλι άνοιξε. Νομίζω να του πάρουμε ένα τηλέφωνο και να του πούμε χρόνια πολλά. Και δεν το βλέπεις. Να χαίρεται τη γιορτούλα του. Πάω να το γυρέψω. Κωνσταντίνε, χρόνια πολλά να κατοστήσεις. Χρόνια πολλά από την γεμάτη αφρικανική σκόνη Κρήτη. Μας έχει πηδήξει ο καιρός να πούμε. Είμαι στο τρέξιμο, μου στείλε ο Χρήστος. Εύχομαι να περάσετε τέλεια. Να κάνετε κάτι γαμάτο, γιατί στα γενέθλια πρέπει να κάνεις κάτι γαμάτο. Και επιφυλάσσουμε κάποια στιγμή να ανέβω πάνω Αθήνα να κανονίσουμε κάτι όλοι μαζί. Τα φιλιά μου. Νουνούλη μου γλυκέ, σου εύχομαι να συνεχίσεις να μορφαίνεις αυτόν τον κόσμο με την καλοσύνη που διαθέτεις και τη γλυκιά σου ψυχή. Η αγάπη μου για σένα είναι αδελφική και βαθιά αληθινή και να μην ξεχνάς ότι your dream is to fly over the rainbow so high. Σ' αγαπώ πολύ, χρόνια σου πολλά και ευτυχισμένα. 38 και ένα και ναι και τρελαίνομαι. Θα τα πω τόσο γρήγορα όσο γρήγορα έχουν περάσει και αυτά τα 38. Μου λένε στείλε βίντεο για Ντίνο και μου σκάνε κοπάνες με Άγγελο και Τερζή. Ουζάρες στην πλατεία Σάκη Καράγιοργα. Beach party στο κάστρο στην Μπανάνα και σε όλα τα μπιτσόμπαρα. Κούρτας και κατακόλλου. Και μετά τετραπλή φραπέδες απέναντι από το παπί, τάβλη και αψέντια. Κρυφτό στο πάρκο Φλίσβου 3 η ώρα τα ξημερώματα, τι πιο σύνηθες. Και σήμερα να μιλάμε για τα αλουμίνια για το καινούριο σπίτι και πότε θα κοιμηθεί ο Δημήτρης να κοιμηθούμε κι εμείς ρε παιδιά. Ντινάρα μου, να τα εκατοστήσεις, έχουν περάσει πανέμορφα χρόνια, έρχονται ακόμα πιο ωραία, να σε χαιρόμαστε όλοι όσοι σε αγαπάμε, να γελάτε δυνατά, να αγαπιέστε ακόμα πιο δυνατά. Εύχομαι μόνο και πάντα τα καλύτερα. Είσαι πολύ ξεχωριστός άνθρωπος. Σε έχω πάντα με πολύ ιδιαίτερο συναίσθημα στην καρδιά μου και στο μυαλό μου. Σε φιλώ πολύ, να περάσετε φανταστικά. Σ' αγαπώ. Γεια. Ποιος έχει γενέθλια σήμερα? Πότε ήταν εντωμεταξύ τότε, το μακρινό 2011-12, δεν θυμάμαι ακριβώς, που πρωτογνωριστήκαμε και παίζαμε επιτραπέζια στην Place. Τότε ήσουν το απόλυτο φοιτηταριό εντωμεταξύ. Σε ζηλεύαμε όλοι που κάνεις τέτοια ζωάρα. Πότε φτάσαμε στο 25, ούτε το κατάλαβα. Λοιπόν, Τινάκο μου, χρόνια πολλά. Ό,τι καλύτερο εύχομαι, να είσαι πάντα ευτυχισμένος, χαρούμενος, να μας κάνεις και εμάς χαρούμενους και εμείς να σε κάνουμε, ελπίζω, για αυτά τα κλισέ, ξέρεις και τα λοιπά. Και αυτά, φιλιά πολλά. Και
Ντινάκο, χρόνια πολλά, να σε χαιρόμαστε, να είσαι πάντα χαμογελαστός και κάποια στιγμή στο μέλλον θα ξαναπαίξουμε Wii παρέα. Love you! Χρόνια πολλά, Ντινάκο. Μπορεί να πλησιάζει στα 40, αλλά εγώ θα ευχηθώ και στα 100. Χρόνια πολλά. Λοιπόν, ένα απόγευμα εκεί προς τα τελειώματα της σχολής, μου λέει ο Στέλιος αύριο παρουσιάζει και ο φίλος μου Σταμάτογλου Ασημακόπουλο. Θα τον δεις εκεί πέρα. Παίζει και οι δύο να δίναμε εργασία που μας είχε φτιάξει ο Στέλιος σε ένα μάθημα του Ασημακόπουλου που δεν θυμάμαι ποιο είναι. Και όντως την επόμενη μέρα είμαστε και οι δύο εκεί στην αναμονή έξω από το γραφείο, στο δεύτερο όροφο στο Παπί. Και θυμάμαι ότι ανταλλάξαμε μια-δύο κουβέντες τελείως τυπικές. Παίζει να ήταν και η πρώτη φορά που μιλήσαμε. Και σκέφτηκα ότι αυτόν τον τύπο δεν θα τον ξαναδώ ποτέ στη ζωή μου και δεν θα του ξαναμιλήσω ποτέ. Fast forward 13 χρόνια μετά, δεν μπορώ να φανταστώ πόσο λιγότερο πλούσια θα ήταν η ζωή μου χωρίς εσένα μέσα. Σ' αγαπώ πάρα πολύ, να τα χιλιάσεις φίλα μου. Αγαπημένε, να είσαι πολύχρονος, ευτυχισμένος, υγιής, με πολλά ταξίδια, ξεκούραση, ύπνο και όλα τα καλά. Φιλάκια πολλά. Ντινάκο, τι κάνεις? Χρόνια πολλά και από μένα. Έμαθα θα γίνει εδώ συγκεντρωτικό βίντεο. Να είσαι πάντα χαρούμενος, πάντα τυχερός. Να χαίρεσαι και το μικρό και την ευτυχία και να είναι μια ευτυχία η ζωή σας γενικά. Να τα λέμε και λίγο πιο συχνά. Να κάνετε ταξιδάκια έτσι που να σας αρέσουν. Ο Σόν έχει ενθουσιαστεί, το βλέπεις. Σου λέει και αυτός χρόνια πολλά. Να είστε όλοι καλά, καλότυχοι. Δεν σου δείχνω εδώ το χάλι που επικρατεί μόνο και μόνο για να καταλάβεις τι γίνεται. Και ελπίζω να τελειώνω για να κάνουμε όλοι μαζί παρέα. Αυτά. Φιλιά. Ναι, χρόνια πολλά και πάλι. Ό,τι καλύτερο εύχομαι. Χαρά, υγεία και στα 40. Λυπάμαι για το cringe. Λοιπόν, χρόνια πολλά την Ουλνάκο. Τι θυμάμαι εγώ από τον Τίνο. Πέρα από τις άπειρες ώρες στα παιχνιδομάγαζα με τους παιχνιδογνώστες και τα επικουρικά τραπεζάκια, θυμάμαι τον Τίνο πάντα να με επιστρέφει στο σπίτι μετά από τα πιώματα. Θυμάμαι πιο πολύ από όλα τα πιώματα ένα βράδυ στον πύργο που πίναμε άπειρα ποτά στο Island, που είχε κάτι γνωστούς μπάρμεν. Πριν καν τελειώσει το ένα ποτό είχα δεύτερο ποτό. Θυμάμαι να έχω 2 ποτά μπροστά μου και ενδιάμεσα να έρχονται σφινάκια άπειρα. Δεν έχω ξαναπιεί ποτέ τόσο πολύ και πάλι με γύρισε στο σπίτι. Να είσαι καλά, φίλε.